κρατάει την περιοχή του. Γύρισμα για τον Πινέδα. Μεγάλη ευκαιρία το πλασέ. 1-0 η ΑΕΚ στο 35. Σε ροή παιχνιδιού τώρα, το σουτ και η μπάλα είναι στα δίχτυα. Ποιος άλλος, ο Πινέδα. Από τον Κούρτιτς, έκλεψε την μπάλα ο Πινέδα, ο οποίος κάνει την προσποίηση, την τρίπλα, μπαίνει στη μεγάλη περιοχή, φοβερή επέμβαση από τον Κοτάρσκι. Πινέδα γυρίζει πολύ ωραία το κορμί του, παίζει κάθετα με τον Λιβάη Γκαρσία, καταπληκτική συνεργασία και υπέροχο τέρμα. Μια ζωγραφιά στην Οπάβο Αρένα. Ο Λιβάη Γκαρσία μπαίνει μες στην περιοχή, γυρίζει έξω το πλασέ στην κίνηση. 0-2, απολαυστικό τέρμα από τον Πινέδα. Γίνει σέντρα με στόχο τον Πινέδα. 3-1 η ΑΕΚ. Στο μεταξύ προσπαθεί να βγει με τη μεγάλη περιοχή και τα κατάφερε ο Πινέδα, γυρίζει και η μπάλα πάει στα δίχτυα. Ο Μπερλίν Πινέδα στο 68. Τρίπλα μες στην περιοχή. Είναι η μπάλα στο αριστερό, δυσκολεύεται παρόλα αυτά να βγάλει για τον Πινέδα. Αυτός με το δεξί να σουτάρει, καταπληκτικό γκολ.